Γεια σας φίλοι μου, είμαστε τέλη Απριλίου και έχουμε συννεφιά σήμερα, οπότε δεν μπόρεσα να κάνω σήμερα το βίντεο το πώς λειτουργεί το σύστημα εδώ. Οπότε σήμερα θα ασχοληθούμε λιγάκι με μικρότερα φωτοβολταϊκά συστήματα που θα πάμε να συνδέσουμε κάποια πάνελ που είναι διαφορετικά μεταξύ τους σε watt. Γενικότερα το γνωρίζουμε ότι αποφεύγουμε να κάνουμε τέτοιες συνδέσεις, να συνδέουμε διαφορετικά πάνελ μεταξύ τους. Οκ, αυτό το γνωρίζουμε. Ας το αφήσουμε λοιπόν στην άκρη αυτό το κομμάτι και πάμε λίγο να δούμε τι θα κάνουμε για κάποιες περιπτώσεις που είτε δεν θέλουμε να πάμε σε μια άλλη επιλογή, είτε δεν μπορούμε. Είναι πολλοί φίλοι μας οι οποίοι έχουν αποκτήσει με τον ΑΒ τρόπο, δεν μας ενδιαφέρει, στα χέρια τους να έχουν διαφορετικά φωτοβολταϊκά πάνελ σε watt, οπότε και διαφέρουν και τα χαρακτηριστικά των πάνελ και παρόλα αυτά θέλουν κουτσά στραβά να κάνουν μια συνδεσμολογία των πάνελ που να είναι όσο γίνεται πιο εφικτή και πιο λειτουργική για το σύστημα. Στα πάνελ έχουμε δύο κατηγορίες ουσιαστικά, έτσι όπως τις γνωρίζετε εσείς δηλαδή, τα 12V πάνελ και τα 24V. Έτσι τα γνωρίζετε εσείς. Στην πρώτη κατηγορία που είναι τα ονομαζόμενα 12V, εκεί είναι λίγο πιο εύκολα τα πράγματα. Θα σας δώσω για παράδειγμα τα πάνελ που έχω και εγώ στα χέρια μου. Είναι ένα πάνελ στα 150W, αυτά που είδατε και στην αρχή δηλαδή στη φωτογραφία, και ένα είναι 120W, 12V. Που τι σημαίνει αυτό? Ότι εκεί κατασκευαστικά οι τάσεις τους είναι ίδιες μεταξύ τους και ας είναι διαφορετικά σε watt. Είναι πολύ κοντά μεταξύ τους τα χαρακτηριστικά και στις περισσότερες φορές μάλιστα ίδιες. Εκεί έχουμε τάσεις ανοιχτού κυκλώματος κάπου στα 21,4-21,6 volt, κάποια πάνελ φτάνουν και τα 22,1 ή 22,3 το ανοιχτό κύκλωμα, και κλειστό κύκλωμα βλέπουμε είναι σχεδόν ίδια, είναι 18 volt. Έχουμε μια πιο παλιά σειρά στα 17,5 volt, οπότε εκεί είναι ίδια, βλέπουμε τα χαρακτηριστικά. Εκεί δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα, μπορούμε να συνδέσουμε παράλληλα αυτά τα δύο πάνελ, ας είναι 150 και 120W. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, είναι ίδια τα χαρακτηριστικά τους. Βάζοντας τα λοιπόν παράλληλα, ουσιαστικά συνδέουμε ίδιες τάσεις που τα βάζουμε παράλληλα και δεν έχουμε κάποιες ιδιαίτερες επιπτώσεις, έως και μηδενικές αφού είναι ίδια τα χαρακτηριστικά. Ακριβώς. Και προστίθονται τα αμπέρ. Το ένα μας παράγει 8 αμπέρ και το δεύτερο μας παράγει 6. Εκεί τι γίνεται? Είπαμε προστίθονται τα αμπέρ. Οπότε 8 και 6 έχουμε 14 αμπέρ. Είναι μια χαρά. Το ότι προστίθονται τα αμπέρ δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι 8 αμπέρ και τα 2 για να πάει 8 και 8 16. Εντάξει, δεν έχει σχέση αυτό. Ό,τι μπορεί να παράξει το ένα πάνελ σε αμπέρ και ό,τι το άλλο και προστίθονται. 8 το ένα, 6 το άλλο. Άρα 8 και 6 14. Και εκεί είναι πολύ πιο απλό το θέμα μας. Λύνεται όταν έχουμε δύο πανελάκια διαφορετικά στα 12V πάνελ. Ή και τρία μαζί αν θέλετε. Μπορεί να έχουμε ένα 180, ένα 150 και ένα 120. Πάλι τα βάζουμε τρία παράλληλα μεταξύ τους και δουλεύουν όλα μια χαρά. Δύο πανελάκια τέτοια θα μπορούσε ακόμα και σε σειρά να τα βάλουμε. Πάλι δεν υπάρχει κάποια ιδιαίτερη επίπτωση. Οπότε θα κάνουμε και πάλι τη δουλειά μας. Ήτις ή άλλως δεν μπορούμε να πάρουμε καθόλου τη διάρκεια της ημέρας το max του κάθε φωτοβολταϊκού πάνελ, καθώς θα έρθει ο ήλιος στην κατάλληλη θέση, ας πούμε, με το πάνελ για πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Έτσι αλλιώς δηλαδή όταν κάνουμε μια μελέτη και βάζουμε πάνελ και θέλουμε για παράδειγμα 150W πάνελ, δεν βάζουμε ακριβώς 50W, είναι λανθασμένο, έτσι, πρέπει να βάλουμε έτσι κι αλλιώς κάτι μεγαλύτερο. Άρα και με τα υπάρχον που έχουμε τα διαφορετικά θα κάνουμε τη δουλειά μας. Πολλοί φίλοι μας έχουμε και το εξής, ότι έχουμε περισσότερα από δύο πάνελ, έχουμε 4 πάνελ. Ας πούμε την περίπτωση του φίλου μας να πούμε για παράδειγμα που λέει έχω δύο πάνελ 300W και δύο πάνελ 280W. Δεν θέλω να αγοράσω κάτι άλλο, δεν είμαι διαθετημένος να δώσω. Θέλω να φτιάξω στο εξοχικό μου κάτι μικρό ας πούμε
και θα ήθελα όσο του γίνεται το δυνατόν, αφού είναι διαφορετικά τα πάνελ και τι να κάνουμε, πώς να τα συνδέσω, πώς να φτιάξω τέλος πάντων το σύστημα που να είναι όσο το γίνεται πιο λειτουργικό, έτσι. Πολύ σωστό λοιπόν αυτό. Θα πάμε λοιπόν στο παράδειγμά μας να συνδέσουμε αυτά τα 4 διαφορετικά πάνελ που έχουμε, αλλά να τα βάλουμε όσο το γίνεται να είναι πιο λειτουργικά. Να έχουμε δηλαδή πολύ μικρότερες επιπτώσεις στο σύστημα και στα πάνελ μας. Οπότε πάμε λίγο στο χαρτί να δούμε τα στοιχεία για να διαπιστώσουμε τι πρέπει να κάνουμε. Να δούμε λοιπόν λίγο τα στοιχεία μας. Οι περισσότεροι, σχεδόν όλοι δηλαδή που έχουμε λύσει, έχουν την εξής λογική να φτιάχνουν το σύστημά τους με διαφορετικά πάνελ, να τα ζευγαρώνουν ίδια πάνελ μεταξύ τους. Δηλαδή στην περίπτωση του φίλου μας λέει έχω βάλει τα 2 πάνελ τα 300W μαζί και τα 2 πάνελ τα 280 μαζί, τα έχω ζευγαρώσει σε σειρά και αυτά παράλληλα μεταξύ τους. Πάμε λοιπόν να δούμε τα στοιχεία μας. Φανταστείτε ότι στην περίπτωση του φίλου μας έχουμε λοιπόν 2 επί 300W και 2 επί 280W είπαμε. Ορίστε. Και πάει να τα ζευγαρώσει λοιπόν 2 και 2. 2 σε σειρά, 2 σε σειρά, 2 300 και 2 280. Να φανταστείτε έχουμε περίπτωση άλλου φίλου που μου λέει ότι ο γείτονας μου χάρισε λέει 2 πάνελ. Ωραία. Του τα χαρίσαν του ανθρώπου. Δεν θα τα βάλουμε μεταξύ τους κι ας είναι διαφορετικά. Φυσικά θα τα βάλουμε σαν περίπτωση. Αφού φτιάχνουμε κάτι μικρό. Εντάξει, ανεξάρτητα από το ότι αποφεύγουμε να τα κάνουμε, είπαμε αυτά, το είπαμε και στην αρχή, έτσι. Πάμε να δούμε τις λύσεις μας. Πάμε στην πρώτη περίπτωση και έχουμε το πανελάκι μας εδώ, η τάση του είναι στα 34V κλειστού κυκλώματος, 34V, και στο ανοιχτό έχουμε 39. Ωραία, αυτή είναι η τάση του. Στο δεύτερο έχουμε 31V και 37. Το ανοιχτό. Πάει αυτό. Και τι κάνουμε τώρα? Θα τα συνδέσουμε τα 2 300 μαζί, άρα θα έχουμε το πρώτο μας string στα 600W. Ωραία. 600W. Και τα άλλα δύο που θα τα βάλουμε μαζί, το σύνολο θα είναι 560. Του συνόλου όλα μαζί έχουμε 1160. 1160W. Και τι γίνεται τώρα? Αφού τα έχουμε βάλει στη σειρά τα 2 300, θα γίνει η πρόσθεση των volt. Και πάμε 34 και 34, πάμε στα 68V. Αυτή θα είναι η τάση μας του κλειστού κυκλώματος. Και 78 στο ανοιχτό κύκλωμα. Και το δεύτερο string μας θα έχει 31 και 31 62, το κλειστό κύκλωμα 62, και 74 το ανοιχτό. Αυτή θα είναι λοιπόν η συνθήκη μας. Και τι θα κάνουμε τώρα, αφού έχουμε τα δύο ζευγάρια σε σειρά? Μόλις θα συνδέσουμε παράλληλα αυτά τα δύο, τι θα πάμε και θα κάνουμε ουσιαστικά εμείς? Θα πάμε να συνδέσουμε την τάση μας του κλειστού κυκλώματος στα 68V μαζί με τα 62. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τη διαφορά κλίμακας της τάσης στα 62V. Εδώ λοιπόν έχουμε δημιουργήσει μια μεγάλη κλίμακα διαφοράς τάσης. Για τα αμπέρ δεν σας λέω κάτι αυτή τη στιγμή, γιατί δεν μας ενδιαφέρει ουσιαστικά τα αμπέρ που παράγουν τα πάνελ μας, καθώς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι ο ρυθμιστής φόρτισης που θα συνδεθούν οι καλωδιώσεις πάνω λοιπόν στο ρυθμιστή φόρτισης από τα πάνελ, ο ρυθμιστής διαβάζει και λειτουργεί σύμφωνα με τις τάσεις. Τις τάσεις διαβάζει, εντάξει.
Επομένως, εδώ δημιουργούμε μια μεγάλη απόκλιση τάσης, την οποία θα έχει, ας το πούμε σε παρένθεση, μια δυσλειτουργία ο ρυθμιστής φόρτισης. Θα τον τρελάνουμε, θα ανεβοκατεβαίνει σε πολύ μεγάλη κλίμακα τα volt. Τα volt θα ανεβοκατεβαίνουν πολύ κατά τη λειτουργία. Φανταστείτε ότι τα 62 volt, εδώ δεν θα βλέπουμε πάντα αυτά, γιατί οι τάσεις, είπαμε, δεν είναι σταθερές, ανεβοκατεβαίνουν. Αφού λοιπόν ανεβοκατεβαίνουν οι τάσεις, που αυτό έχει να κάνει με την παραγόμενη ενέργεια που μπορούν να παράξουν στιγμιαία εκείνη την ώρα τα πάνελ, μαζί με το πόσο αποφορτισμένη η μπαταρία και πόσο ισχύ θα μπορεί να τραβάει από τα πάνελ, και παράλληλα τι ρεύμα θα τραβάμε από το inverter μας, έτσι. Αν θα έχουμε μικρό ή μεγάλο φορτίο, από όλα αυτά μαζί εξαρτάται η τάση που ανεβοκατεβαίνει. Έτσι πάει το συστηματάκι, έτσι. Οπότε εδώ είδαμε ποιο είναι το αποτέλεσμά μας στην τάση. Η τάση θα τείνει να πέφτει υποχρεωτικά. Μόλις συνδέσουμε το 68 με τα 62, θα παρασυρθεί η τάση των 68 volt από τα 62 και θα έχουμε πτώση της τάσης. Το 62 volt θα το δούμε στο ρυθμιστή επάνω, να πέφτει δηλαδή η τάση τόσο χαμηλά, όταν θα θέλουμε να τραβήξουμε ένα πολύ μεγάλο φορτίο, που να ζορίσουμε ουσιαστικά τα πάνελ στη βραχικύκλωσή τους και να μπορέσουμε να τραβήξουμε όλη αυτή την ενέργεια. Οπότε θα δημιουργηθεί αυτή η υψηλή, η μεγάλη πτώση της τάσης. Ωραία. Οπότε χάνουμε από τα 68 την τάση μας, των δύο πάνελ των 300, θα έχουμε πτώση τάσης και θα έχουμε αυτό το μεγάλο σκαμπανέβασμα. Οπότε, μάλλον από ό,τι φαίνεται, θα πάμε στη δεύτερη περίπτωση, που ποια είναι αυτή? Να τα συνδέσουμε διάδες εναλλάξ όμως. Θα πάρουμε ένα 300W και ένα 280W να συνδέσουμε στη σειρά, να δημιουργήσουμε δηλαδή ουσιαστικά δύο ίδια ζευγάρια. Εδώ βλέπετε το αποτέλεσμα. Έχουμε μια ηλιακή γεννήτρια στα 600W και μια δεύτερη στα 560. Τι θα κάνουμε εμείς τώρα? Θα τραβάω γραμμή και πάμε. Ένα 300 και ένα 280. Φτάνουμε τα 3580. Θα έχουμε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση που θα το βάλουμε έτσι 580W μια ηλιακής γεννήτριας και το άλλο το ζευγάρι λοιπόν ένα 300 και ένα 280 και θα φτάσουμε πάλι το ίδιο στα 580W. Του συνόλου βέβαια πάλι το ίδιο 1160W. Πάμε τώρα στις τάσεις. Αφού έχουμε βάλει αυτά λοιπόν ένα και ένα σε σειρά, θα προσθεθούν τώρα τα volt, σωστά? 34 και 31, άρα θα πάμε στα 65 volt κλειστού κυκλώματος, 39 και 37, 76. Θα έχουμε ανοιχτό κύκλωμα, 76 volt. Και στην δεύτερη θα έχουμε πάλι το ίδιο αποτέλεσμα, 65 volt με 76 volt. Και θα πάμε τώρα αυτά να τα συνδέσουμε παράλληλα. Τι έχουμε επιτύχει λοιπόν εδώ? Ότι θα συνδέσουμε τα 65 volt μαζί με τα 65 volt. Τώρα λοιπόν έχουμε δημιουργήσει μια σταθερή τάση του κυκλώματος. Όπως επίσης και του ανοιχτού κυκλώματος στα 76 με 76. Οπότε θα δουλεύει πιο αρμονικά τώρα οι δύο ηλιακές μας γεννήτριες, τα δύο string δηλαδή, θα έχουν ουσιαστικά τα ίδια σκαμπανεβάσματα της τάσης και θα παραμένει και η τελική τάση μας ίδια. Οπότε οι αυξομοιώσεις της τάσης της κλίμακας θα είναι πολύ μικρότερες από ότι του 68 με τα 62 που θα έχουμε προσθέσει εδώ. Εδώ έχουμε λοιπόν οι ίδιες τάσεις, 65 volt, 65 volt, 76 και 76 volt. Οι τελικές μας τάσεις. Έτσι θα δουλεύει πιο αρμονικά ο ρυθμιστής φόρτισης και δεν θα υποστεί υψηλά σκαμπανεβάσματα τάσης, ώστε να μπορεί να σταθεροποιήσει την παραγόμενη ενέργεια. Αυτό ήταν λοιπόν το παράδειγμά μας. Αν και ανορθόδοξο, σε μια τέτοια περίπτωση που έχουμε διαφορετικά πάνελ, θα πάρναμε αυτή την εκδοχή. Ένα πανελάκι των 300 μαζί με ένα πανελάκι των 280W. Και το ίδιο αντίστοιχο το δεύτερο. Και έχουμε, βλέπετε, είναι ίδιες.
ηλιακές μας γεννήτριες. 580-580, 65V 65, 76-76. Αυτός λοιπόν είναι ο πιο σωστός τρόπος, πάντα κατά τη γνώμη μου λοιπόν, να λειτουργεί έτσι. Τα πειράματα, οι δοκιμές που έχω κάνει μου έχουν δείξει ότι ο ρυθμιστής φόρτισης λειτουργεί πιο ήπια και πιο αρμονικά, δημιουργώντας μια σταθερή τάση, να μην έχουμε μεγάλη κλίμακα αλλαγής τάσεων. Δουλεύει πιο αρμονικά, πιο σωστά, και επίσης αυτό το οποίο πετυχαίνει με τη σταθερή τάση που δημιουργούμε έτσι, δεν έχει πολλά σκαμπανεβάσματα και στην παραγόμενη ενέργεια. Δηλαδή δεν το βλέπεις να τρελαίνεται το ρυθμιστή να σου δίνει μία 10 αμπέρ, μία 6, μία 15, μία 9. Δεν έχει τέτοια σκαμπανεβάσματα, γιατί από την τάση τα δημιουργεί όλα αυτά. Ωραία. Θέλει δηλαδή το max να πιάσει της απόδοσης της ηλιακής γεννήτριάς μας. Οπότε έχουμε μία σταθερότητα. Έτσι, το οποίο το δείχνουν εδώ και τα στοιχεία μας, ότι έχουμε μία σταθερότητα που συνδέσαμε παράλληλα τα πάνελ μας. Αυτό ήτανε, παιδιά. Πιστεύω να σας φάνηκε χρήσιμο. Και μιας και που είμαστε εδώ, να σας δείξω τη μακέτα μας. Έχω ετοιμάσει εδώ μία μακέτα. Υποτίθεται ότι είναι οι κολόνες της ΔΕΗ, ας πούμε, αυτές εδώ. Ελπίζω να φαίνονται τα καλώδια, είναι πολύ ψηλά. Να οι καλωδιώσεις μας. Με ένα ροοστάτη εδώ πέρα για να αυξομειώνουμε τις εντάσεις, με κάποια φορτία εδώ, δράπανο, προβολέα, διάφορα φώτα, λάμπες πυρακτώσεως για να ρίχνουμε τα φορτία, να δούμε κάτι γενικά με τις ασφάλειες, πώς λειτουργεί, πώς καίγονται, πώς καταστρέφονται τα καλώδια, θα δούμε διάφορα εδώ πέρα. Θα έχουμε κανονικά τάση 220V εδώ και θα κάνουμε ίσως και κάποια βίντεο να ρίξουμε στο δίκτυο αυτό DC ρεύματα, χαμηλή τάση, να δούμε άλλα πραγματάκια. Αυτό ήταν, φίλοι μας, το βίντεο. Θα προσπαθήσω εγώ τώρα να ετοιμάσω το βίντεο για την ποιότητα των πάνελ, να δούμε τι γίνεται. Όλοι ακούτε ότι για τα αυτόνομα φωτοβολταϊκά πάντα επιλέγουμε καλής ποιότητας πάνελ. Θέλω να σας δείξω και ένα βιντεάκι όμως, να δείτε τι σημαίνει αυτό. Δηλαδή έχουμε ποιοτικό πάνελ. Τι παραπάνω μας δίνει, γιατί να δώσουμε 100-150 ευρώ παραπάνω να πάρουμε ένα ποιοτικό πάνελ. Τι θα κερδίσουμε. Θα το δείτε λοιπόν αυτό, θα κάνουμε ένα βιντεάκι να δούμε τις αποδόσεις ενός καλού πάνελ με μιας δεύτερης, ας πούμε, κατηγορίας. Να δείτε πόσο τεράστια μπορεί να προκύψει η διαφορά στην απόδοση για το χειμώνα μας, έτσι. Για καλοκαίρι εντάξει, πες, δεν σε νοιάζει που έχεις μια εγκατάσταση μόνο για καλοκαίρι, όσο χάλια και να είναι, κάτι θα σου βγάλει, θα κάνεις τη δουλίτσα σου. Αλλά για σοβαρά αυτόνομα που πάμε να φτιάξουμε και θέλουμε χειμώνα καλοκαίρι, εκεί είναι, πάμε σε ποιοτικά πάνελ. Παιδιά, είναι τεράστιες οι διαφορές. Θα προσπαθήσω να κάνω ένα βιντεάκι να σας δείξω τις αποδόσεις που έχουν. Θα το δείτε, θα το δείτε. Σήμερα έχει συννεφιά, δεν μπόρεσα να το κάνω. Τώρα αν αργότερα φτιάξει και βγάλει καθόλου ήλιο, θα κοιτάξω να το κάνω. Μάλλον τώρα πάω να προχωρήσω ένα άλλο βιντεάκι να σας δείξω τι κάνουμε με τα φωτοβολταϊκά ημέρας, δηλαδή που δεν θέλουμε μπαταρία, θέλουμε μόνο όσο έχει ήλιο. Τέλος πάντων, μη σας καθυστερώ, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε ένα like και θα τα ξαναπούμε, φίλοι μου.